Προειδοποιήσεις και οδηγίες του Αγίου Σιμεών, του νέου θεολόγου, για τους ψευδοδιδασκάλους. Μας λέει ο Άγιος Σιμεών: αν θελήσεις να απαρνηθείς τον κόσμο και να διδαχθείς τον ευαγγελικό τρόπο ζωής, μην παραδώσεις τον εαυτό σου σε άπειρο ή εμπαθή διδάσκαλο, για να μην διδαχθείς, αντί ευαγγελική, τη διαβολική ζωή. Γιατί των καλών δασκάλων είναι καλά τα μαθήματα, ενώ των κακών, κακά. Και οι κακοί σπόροι, οπωσδήποτε, δίνουν κακούς καρπούς. Να οικετεύεις το Θεό με προσευχές και δάκρυα, ώστε να σου στείλει οδηγό απαθή και άγιο. Αλλά και εσύ ο ίδιος να μελετάς τις Θείες Γραφές και μάλιστα τα πρακτικά συγγράμματα των Αγίων Πατέρων, ώστε να αντιπαραβάλεις σε αυτά τη διδασκαλία και τις πράξεις του διδασκάλου και γέροντάς σου, βλέποντάς τες όπως σε καθρέφτη και εξετάζοντάς τες. Και όσα είναι σύμφωνα με τις Γραφές, να τα εγκολπώνεσαι και να τα κρατείς στο νου σου, τα νόθα όμως και ξένα, να τα διακρίνεις και να τα απορρίπτεις, για να μην πλανηθείς, διότι να ξέρεις, πολλοί πλάνοι και ψευδοδιδάσκαλοι υπάρχουν σήμερα. Αυτό το απόσπασμα από τον Άγιο Σιμεών, τον νέο θεολόγο, είναι γεμάτο από σημαντικά διδάγματα σχετικά με την πνευματική καθοδήγηση και τη σημασία της αυθεντικότητας στον πνευματικό αγώνα. Ας προσπαθήσουμε να αναλύσουμε τα βασικά σημεία του. Η σημασία του δασκάλου στην πνευματική ζωή. Ο Άγιος Σιμεών τονίζει την κεντρική σημασία του κατάλληλου πνευματικού καθοδηγητή για εκείνον που επιθυμεί να ζήσει κατά τον ευαγγελικό τρόπο ζωής. Αν κάποιος επιθυμεί να απαρνηθεί τον κόσμο και να ακολουθήσει τον δρόμο του Χριστού, πρέπει να επιλέξει προσεκτικά τον δάσκαλό του, διότι όπως λέει, των καλών δασκάλων είναι καλά τα μαθήματα, ενώ των κακών κακά. Αυτό σημαίνει ότι η ποιότητα του πνευματικού καθοδηγητή επηρεάζει άμεσα την πνευματική πορεία του μαθητή. Η έννοια αυτή είναι θεμελιώδης στη χριστιανική παράδοση. Οι πατέρες της Εκκλησίας θεωρούσαν ότι η πνευματική καθοδήγηση από κάποιον έμπειρο και αληθινό οδηγό είναι απαραίτητη για να αποφύγεις τους κινδύνους της πλάνης και της αυταπάτης, οι οποίες είναι πολύ συχνές στο πνευματικό πεδίο. Η ανάγκη για πνευματική διάκριση. Ο Άγιος Σιμεών προειδοποιεί ότι υπάρχουν πολλοί πλάνοι και ψευδοδιδάσκαλοι στην εποχή του, όπως και σήμερα. Έτσι, είναι σημαντικό να αναπτύξουμε πνευματική διάκριση, γνωστική ικανότητα να διακρίνουμε το αληθινό από το ψεύτικο, μελετώντας τις Θείες Γραφές και τα συγγράμματα των Αγίων Πατέρων. Αυτό επιτρέπει στον πιστό να συγκρίνει τη διδασκαλία και τη ζωή του πνευματικού του καθοδηγητή με την αυθεντική χριστιανική παράδοση. Η αναφορά στις Θείες Γραφές και τα πρακτικά συγγράμματα των Αγίων Πατέρων δείχνει ότι η πνευματική ζωή δεν είναι απλώς θέμα ατομικής εμπειρίας ή συναισθημάτων, αλλά έχει σαφή και διαρθρωμένη βάση στην παραδοσιακή διδασκαλία της Εκκλησίας. Ο πιστός πρέπει να συγκρίνει τα λόγια και τις πράξεις του δασκάλου του με αυτή τη θέσφατη διδασκαλία. Η προσευχή για πνευματικό οδηγό. Ένα από τα κεντρικά σημεία του αποσπάσματος είναι η προτροπή προς τον πιστό να οικετεύει το Θεό με προσευχές και δάκρυα, να του στείλει έναν καθαρό και άγιο πνευματικό οδηγό. Αυτό δείχνει την ανάγκη για ταπείνωση και εξάρτηση από τη Θεία Χάρη. Δεν πρόκειται για μια επιλογή με βάση προσωπικές προτιμήσεις ή κοινωνικές σχέσεις, αλλά για έναν πόθο για την αληθινή καθοδήγηση που μόνο ο Θεός μπορεί να προσφέρει. Η έννοια της οικεσίας και των δακρύων δείχνει την προσωπική αφοσίωση και το βάθος της προσευχής για πνευματική καθοδήγηση. Δεν είναι κάτι που γίνεται επιπόλαια, αλλά με συνειδητό πόνο για την ανάγκη σωτηρίας. Ο κίνδυνος της πλάνης. Ο Άγιος Σιμεών αναφέρει έναν χαρακτηριστικό λόγο του Κυρίου. Όταν ένας τυφλός οδηγεί άλλον τυφλό, θα πέσουν και οι δύο σε λάκκο. Εδώ τονίζεται ο κίνδυνος της πλάνης όταν ακολουθείς έναν πνευματικό οδηγό που δεν έχει πραγματική πνευματική όραση ή κατανόηση. Αυτός ο τυφλός οδηγός δεν μπορεί να σε οδηγήσει στην αληθινή φώτιση και σωτηρία, αλλά θα σε παρασύρει στην πλάνη και στην απώλεια. Η αντίθεση της αληθινής και της ψευδούς διδασκαλίας και καθοδήγησης.
Η μεγάλη διάκριση που κάνει ο Άγιος Σιμεών μεταξύ καλών και κακών δασκάλων αποκαλύπτει μια βαθιά κατανόηση του ανθρώπινου ψυχισμού και των κινδύνων που διατρέχει όποιος ακολουθεί λάθος οδηγίες. Οι κακοί δάσκαλοι, είτε λόγω ατελειών είτε λόγω πλάνης, οδηγούν τους πιστούς σε λάθος κατευθύνσεις, μακριά από την αληθινή χριστιανική ζωή. Συνολική ερμηνεία. Το απόσπασμα αυτό εστιάζει στην αναγκαιότητα για σωστή πνευματική καθοδήγηση, η οποία είναι κρίσιμη για την πορεία της ψυχής προς τη σωτηρία. Ο Άγιος Σιμεών θέτει ως απαραίτητη προϋπόθεση για τη σωστή πνευματική ζωή την αλληλεπίδραση με έναν καθαρό και αληθινό πνευματικό οδηγό, ενώ ταυτόχρονα προειδοποιεί για τους κινδύνους των ψευδοδιδασκάλων που παραπλανούν και οδηγούν στην απώλεια. Το ιδανικό είναι να συμβαδίζουν η προσευχή για καθοδήγηση από τον Θεό, η προσωπική μελέτη των γραφών και η διάκριση από τα λανθασμένα στοιχεία που ενδέχεται να παρουσιαστούν στη ζωή του πιστού. Αυτή η διδασκαλία του Αγίου Σιμεών παραμένει επίκαιρη και διαχρονική, καθώς αφορά τον κάθε πιστό που αναζητά την αυθεντική και σωστή πνευματική πορεία και καθοδήγηση.